Σήμερα ήταν μια πολύ δύσκολη μέρα. Ξεκίνησε με βροχή, έβρεχε στη διάρκεια και τελείωσε με βροχή. Δύσκολη διαδρομή, αλλά η καλή παρέα μας έβγαλε στα γραβενά μετά από αρκετά ανηφόρια και αρκετά κατηφόρια. Τα μέρη είναι ωραία, τα μέρη αξίζει κάποιος να τα επισκεφτεί. Ελπίζω ο καιρός να είναι καλύτερος αύριο, η διαδρομή θα είναι ακόμα πιο δύσκολη, πολύ περισσότερη ανηφόρα και ελπίζω να μην βρέχει, γιατί εντάξει, 2 μέρες με βροχή, όσο να είναι δύσκολα. Λοιπόν, θα ελπίζω να τα πούμε αύριο, σίγουρα όχι περισσότερο ξεκουραστή, περισσότερο κουρασμένοι, αλλά ψυχολογικά καλύτερα.